Η ψηφιακή κάρτα εργασίας είναι εδώ για να διευκολύνει την παρακολούθηση του χρόνου εργασίας. Πόσο καιρό πρέπει να κρατάει η επιχείρηση τα στοιχεία του συστήματος μέτρησης χρόνου εργασίας, τουλάχιστον 5 έτη, αλλιώς επισύρεται πρόστιμο εφόσον παρεμποδίζεται ο έλεγχος/επιβεβαίωση αξιώσεων. Ποιος ευθύνεται για τη διαβίβαση των χτυπημάτων? Πάντα ο εργοδότης. Πόσα χτυπήματα πρέπει να υπάρχουν ανά ημέρα? Πάντα ζυγός αριθμός. 0 χτυπήματα. Όταν δεν υπάρχει φυσική παρουσία, 2 χτυπήματα. Συνεχές ωράριο στις εγκαταστάσεις. 4 χτυπήματα σπαστό ωράριο. Ποιος φέρει την υποχρέωση σήμανσης και ποιος την ευθύνη τήρησης? Η σήμανση είναι υποχρέωση του εργαζομένου και δεν μπορεί να υποκατασταθεί από τον εργοδότη να χτυπήσει την κάρτα αυτός στη λήξη του ωραρίου. Η ευθύνη για την ορθή εφαρμογή του συστήματος και την τήρηση του ψηφιακά δηλωμένου ωραρίου βαρύνει τον εργοδότη. Τι είναι η ευέλικτη προσέλευση 80 έως 120 λεπτά και πώς εφαρμόζεται? Με ρητή συμφωνία εργοδότη-εργαζομένου, η οποία αποδεικνύεται με κάθε πρόσφορο μέσο, μπορεί να οριστεί όριο 0 έως 120 λεπτών μετά τη δηλωμένη έναρξη. Παράδειγμα, ωράριο 9 έως 5 με ευελιξία 30 λεπτά, ελληνική προσέλευση 9 έως 9,5 και αποχώρηση 5 έως 5,5. Δεν επιτρέπεται προσέλευση και σήμανση πριν τη δηλωμένη έναρξη. Αν υπάρξει ανωτέρα βία, αντικειμενική αδυναμία, ρεύμα, τηλεπικοινωνίες, συστήματα, τι οφείλει να κάνει ο εργοδότης? Υποχρεούται να ειδοποιήσει άμεσα την οικία επιθεώρηση με την έναρξη και τη λήξη του περιστατικού το ίδιο 24ωρο και κατόπιν να υποβάλει εκπρόθεσμη δήλωση με τα στοιχεία του συστήματός του για το διάστημα αδυναμίας, όταν καταστεί εφικτό. Η παραμονή εργαζομένων σε κοινόχρηστους χώρους πριν ή μετά την εργασία δημιουργεί παράβαση. Η παραμονή εργαζομένων σε κοινόχρηστους χώρους της επιχείρησης πριν την έναρξη ή μετά την λήξη της εργασίας τους αφορά μεν την εσωτερική οργάνωση και λειτουργία της εκάστοτε επιχείρησης, αλλά σε περίπτωση ελέγχου από την επιθεώρηση εργασίας, το βάρος της απόδειξης ότι οι εν λόγω εργαζόμενοι παραμένουν στην επιχείρηση χωρίς να εργάζονται βαρύνει τον εργοδότη. Ήρθα 20 λεπτά νωρίτερα για να αλλάξω ρούχα. Να σημαίνω όχι. Σε βιομηχανία ή όπου απαιτείται προετοιμασία, σημαίνει αφού ολοκληρώσεις την προετοιμασία και εισέλθεις στο χώρο εργασίας. Ο εργοδότης έχει ενεργοποιήσει την ευέλικτη προσέλευση σε 60 λεπτά. Εργαζόμενος προσήλθε 50 λεπτά αργότερα στην εργασία του, πότε χτυπάει η κάρτα εξόδου. Με ωράριο 9 έως 5 και ευέλικτη προσέλευση 60 λεπτά, επιτρέπεται προσέλευση έως 10 και αντίστοιχα λήξη έως 6, αντί για 5, όπως αποτυπώνεται από τις σημάνσεις. Εργαζόμενος ξέχασε να χτυπήσει την κάρτα κατά την αποχώρησή του από την εργασία, από αμέλεια. Τι συνεπάγεται? Αν παραμείνεις εντός του ορίου των 3 μονών χτυπημάτων ανά μήνα, η επιθεώρηση επιβάλλει σύσταση. Επανειλημμένα φαινόμενα μπορεί να οδηγήσουν σε έλεγχο. Έπεσε το δίκτυο 2 ώρες. Πώς ενεργεί ο εργοδότης? Άμεσα ειδοποιεί την οικία επιθεώρηση με κάθε πρόσφορο μέσο, μέσα στο ίδιο 24ωρο. Μόλις λήξει το πρόβλημα, ξαναειδοποιείς και κατόπιν κάνεις εκπρόθεσμη διαβίβαση των χτυπημάτων των καρτών των εργαζομένων στο πισικιάσι έργανη. Ο εργοδότης έκλεισε μόνος του την παρουσία μου. Επιτρέπεται. Απαγορεύεται ρητά. Η σήμανση είναι υποχρέωση εργαζομένου και δεν υποκαθίσταται. Κυρωτικό πλαίσιο: ποια είναι τα βασικά πρόστιμα που σχετίζονται άμεσα με την ψηφιακή κάρτα? Ενδεικτικά, αναθυγόμενο, μη ενεργοποίηση ψηφιακής κάρτας εργαζομένου, δίκαια 200. Απόκληση υποβληθέντων στοιχείων από την πραγματική έναρξη/λήξη, περιλαμβάνονται και οι 3 ορφανές, 3.000. Μη υποβολή στοιχείων για πραγματική έναρξη ως συνελήξη, 3.000. Εφαρμογή ευέλικτης προσέλευσης χωρίς να έχει ενεργοποιηθεί η επιλογή και η κάρτα όπου απαιτείται, 2.000.